ο Pixelman και θα παίξουμε τώρα ένα κόσμο του Γιώργου που θα το παίξουμε για λίγο. Και ναι, η Δέσποινα και... εδώ είμαι, ναι. Και λοιπόν, από τη στιγμή που πει λοιπόν, το παιχνίδι παίζεται έτσι. Από τη στιγμή που θα πει ο Γιώργος... από τη στιγμή που πει ο Γιώργος, θα αρχίσει PvP. Εγώ και εγώ. Ωστόσο θα μαζέψουμε πράγματα για να επιβιώσουμε. Εγώ βλέπετε τι έχω. Και στο τέλος του PvP από τη στιγμή είναι καλό. Άρα πού είμαι? Βλέπει κανείς το όνομά μου? Όχι ρε. Δεν ξέρω που είμαι γαμό. Και είμαι τόσο έξυπνος που... Πήγε Έντερμαν. Ναι. Ναι, αλλά έχω πολλά πράγματα ρε γαμό το. Καλά, έλε, σκότωσε με. Με σκότωσε. Να, βγήκα. Εν τω μεταξύ αυτό το σερβερ τον έχουμε φτιάξει λίγο εμείς, δηλαδή ναι, τον έχουμε δουλέψει. Γιατί δεν μπορώ να το ανεβώ αυτό. Τόσο άχρηστος είμαι στο parkour. Λοιπόν, αυτός είναι ένας από τους καλύτερους σερβερ. Το μπλόκαρα. Γεια σου ζώμη. Εντάξει, κάτι άλλο. Μα πρέπει να... Πάει κάποιος στην πόρτα. Πόρτα μου. Το PvP. Κάνουμε αυτό που είχαμε πει, το PvP. Που δεν είναι από το δικό μου σπίτι. Εδώ έχω κάποια πραγματάκια. Να πάρω το πέτρινο το σπαθί μου.